Θα παίξουμε Call of Duty Black Ops 4. Θα παίρνουμε. Yay, Nathan. Gamer, την επόμενη φορά θα ανοίξουμε Rare. Θα το ανοίξω εγώ, please, ρε. Έχεις ανοίξει πάρα πολλά. Καλά. Μην το αλλάξεις! Όχι, πρέπει. Αυτό είναι legendary, γιατί να το αλλάξω. Είναι δύο κολλημένα. Σαν φάτσα μοιάζει. Κοίτα το κόλλο του, τι σήμα έχει. Πώς! Ακόμα και αυτός κλάνει. Μόνο εγώ δεν κλάνω. Δείτε αυτό. What? Παρεμπιπτώσεις, αυτό ήταν ο κόλλος του. Να ξέρετε, παιδιά. Nuketown. Στη Nuketown, πιστέψτε με, παίζω τέλεια. Βασικά δεν είναι Nuketown. Ό,τι λέει είναι αντίθετο. Spikes. Gamer, σταμάτα. Με χτύπησε με το controller. What the fuck, τι? Γράψτε μας στα comments αν θέλετε να παίξουμε κάτι άλλο, το ξαναλέω. Τι άλλο, ας πούμε, until dawn. Λοιπόν, όσοι είστε καινούριοι που βλέπετε το βίντεο. Αφού όλοι καινούργιοι είναι. Χθες ξεκινήσαμε. Τι, όχι. Το αυτή του τέφον έχει μέσα σκατά. Το Infinity. Χάριστο. Θα σου πω εγώ. Πιτσίου, πιτσίου. Ναι, να σου πω. Έλα τώρα. Για όλα σας το σκοτώνουν τον Άιλις άχστος πούστη. Στη Nuketown δεν βλέπουμε τίποτα. Jesus. Τι, Στη Nuketown δεν βλέπουμε τίποτα. τι εννοείς. Είναι όλα άσπρο σχεδόν. Και λάμπουνε. Ο Λάμπης Λάμπη. Λάμπης κλάνει. What? I am the purple guy. Comment see. Όσοι δεν ξέρετε το I am Purple Guy είναι FNAF song το I am Purple Guy. I am the purple guy. Θέλετε να παίξουμε Five Nights at Freddy's? Γράψτε στα comments. Στο LBP. Όχι ρε, στην υπολογιστή. Ποιο LBP ρε? Έχω το demo. Μπράβο. Μου κατεβάσει το καλό, Να. Οπότε, Θέλετε. όσοι θέλετε να παίξουμε, γράψτε μας στα comments για την επόμενη φορά. Και θα έχουμε background music, το Just Doll και το I'm the purple guy. Μόνο. YouTube please, μην μας κάνετε Και το copyright. FNAF song γιατί είναι το πιο σημαντικό αν είναι χάλια. Το Just Loot the Stream. Get wrecked, bitch. Smoke grenade, τέλεια. Smoke weed. Grenade. Smoke weed every day. Δεν ξέρω γιατί. Επίσης, άμα θέλετε να κάνουμε και κανονικά βίντεο και όχι gaming, γράψτε Μα το το έχουν γράψει ήδη στα comments. comments. Μα το έχουν γράψει ήδη στα comments. Όχι, Τι λες? όχι. Πάντως στο επόμενο βίντεο να ξέρετε παιδιά θα είναι... το είδατε? Κωμικό. Smoke weed every day. Θα κάνουμε και animations άμα το θέλετε. Όχι ρε animations, τώρα τόση πολλή δουλειά. Πάντα γράφει τη spike σου. What the ένας έχει ban shield. Oh shit, πάρτε το. Πάρτε το ρε. Βαντζιέλ. Where are you? Πού είναι το? Απλά πάτα τετράγωνα παντού. Σωστά, δεν υπάρχει στο hardcore. Τι δεν υπάρχει? Δεν μπορείς να παίρνεις απλά από κάτω. Μπορείς. Στο hardcore όχι. Απλά πάτα σε τετράγωνο πάνω τους, μπορείς. Κοίτα, πήγαινε δες. Πάτα τετράγωνο πάνω στον Βαντζιέλ. Άντε! What the?
Με σκότωσε με Banshee. Όχι, είναι το mini όπλο. Το Rift E9. Ναι, μας πάρει. Σωστά το λέω, Rift E9. Rift 9. Νομίζω. Πώς λέει Rift και 9 στο τέλος, σίγουρα. Δεν πυροβολάνε. Α, από πίσω. Ρίξε. Με σνάιπερ. Ο Prophet είναι professor. Professor Της Sniper. άχρηστης. Οκ. Θα δείτε όλοι τώρα τα spikes. Θα δείτε όλοι, περίμενε, τα spikes. What the fuck. Φάτε grenade. Banshee ή το Rift 9. Δεν είναι το Banshee, είναι το Rift 9. Το λέει, να, το μικρό όπλο είναι. Α, το Rift πράγμα. Είναι πολύ fucked up εκείνο το όπλο, γιατί το κρατάει με το ένα χέρι. Θα πω εκεί πάνω. Φαντάζομαι κάποιος να έχει βάλει και Rift πράγμα και Banshee μαζί. Με κάνει τέλεια. Smoke with something they... Dub, μην ακούτε dub. Εννοείς με χορεύεται πάντα. Και μην Δεν υπάρχει μουσική του dub. Μαλακισμένα τραγούδια που είναι rap. Απλά δεν είναι rap. Είμαι ραπισμένος. Είσαι σαπισμένος. Δείτε τη σάρκα του. Α, είχες πολύ ωραίο να κλάσεις. Τις κρατούσες. Πώς έλεγες μαζολέτα. Banshee, το μίνι όπλαινο. Με τα συνάλα. Πώς το έλεγες. Βάλε στόχο, κοίτα πως είναι με στόχο. Βάλε στόχο. Μαζί σου είναι. Όχι, δεν είναι μαζί σου. Αυτή έχει το όπλο. Άντε. Βάλε μια στόχο. Why. Για να δεις, τέλειο είναι. Μου φαίνεται συνηθισμένος. Το κάνω τέλειο. Άρη. Αλλά είναι και πολύ μακριά αυτό το όπλο. I am something guy. Ποτήρι. Το πιο έξυπνο πράγμα που έχει πει τώρα. Ως τώρα. Έλα, συγκεντρώσου. Γκίου. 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 Μα γιατί να συγκεντρώσω, δεν παίζω εγώ, εσύ είσαι άκουστος. Ποιο Banshee, Rift. Και μην κάνεις έτσι κάθε φορά που παίρνεις Rift. Γιατί εγώ παίρνω FFR και δεν κάνω τίποτα. Ακούστηκε σαν ζόμπι. Θέλετε κάποια μέρα να παίξουμε Destiny. Έχω Destiny. Το ξέρω γι' αυτό το λέω. Τι έχεις. Δεν πειράζει, μου κάνει. Ραζόρμπακ ή εξαρτού. Ραζόρμπακ. Εξαρτού. Αν μας πει πολύ το Ραζόρμπακ. Έχω και τα καλύτερα κάμου στο Ραζόρμπακ. Αλήθεια. Fuck you! Get wrecked, bitch! Μιλές να τα κάμου. Άλλα 7 λεπτά από gameplay. Φύγε! Μπόια! I am the... Πιλ guy. I am the πούτσος. Τι έχεις εσύ? Κάτι. Κιούτα. Πολύ εσύχμενο. Oh, get wrecked, bitch! Τώρα θα δείτε τα spikes αλήθεια. Το. I am the purple bitch. Κάνε! Νομίζω ότι δεν το σκέφτηκα. Oh shit, πάλι δεν σκότωσες στένον. Τι? Πάλι δεν σκότωσες στένον. Σκότωσα έναν. The spikes. Ναι. Α, δεν το είδα. Δεν το είδαν, εννοώ. Victory! Victory! Πρέπει να βγάλουμε φωτογραφία το Victory για να το βάλουμε. Αμά το Razorback. Α, έχει kinetic armor. Kinetic. Σε σένα κάνει το τελευταίο κοίτα. Αφού νικήσαμε. Ενώ ήσουνα παρόν όταν είναι. Ω, Στέφανος! Κάνε good game και τέτοια! Good game και τέτοια! Boost, κάνε! Χάσατε. Και το πάλι. Boost again.
Fuck you. Θα βάλω το Killzone. Λοιπόν, εδώ τελειώνει το gameplay. Gameplay. Και σας ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Subscribe.